Couch Potato. Πάπα, περίμενε. Επιστρέφει. Με ξύπνησε. Τι θα έβαζα, θα ξεκίναγα με μια Bundesliga που επέστρεψε για τα καλά. Σιγά. Την προηγούμενη εβδομάδα. Με Bayern Stuttgart. Ματσάκι που θα καθαρίσει Bayern πάρα πολύ εύκολα. Θεωρώ, δεν θέλω να σου πάρω στο λαιμό μου. Θεωρώ θα το καθαρίσει εύκολα. Δεν θέλουμε τις προβλέψεις. Δεν ξέρω πώς θα δει. 4-1. Εγώ όλο 2-2 φαντάζομαι να έρθει 2-2. Αν έρθει 2-2, τι θα γίνει. Θα χάσω το ενίκιο. Λοιπόν. Θα μου το δώσει. Όχι, το έχω παίξει. NBA, ό,τι Chicago πρέπει, Bulls, περίμενε το έχασα, Cleveland Cavaliers. Είμαι Cleveland Cavaliers. Μπορείς να φορέσεις, ξέρω εγώ, τι? Το καπέλο του Jordan. Όλοι έχετε ένα καπέλο αυτό, Jordan σπίτι. Αυτό είναι... ήθελα να πω. Δεν υπάρχει σπίτι ελληνικό αυτό, που να μην έχει καπέλο Jordan. Άρα φοράς το τέτοιο. Καπέλο αν Jordan είσαι, και αναπτύρες χόντος. Και μπλουζάκι. Και σώρουχο LeBron. WRC τελειώνει, Le Cabernet Golden Bré, έτσι λέγεται η ειδική αυτή. Το έτρωγα αυτό. Το έτρωγες, ναι. Πακέτο θα μας το τυλίξετε. Πακέτο και όχι μόνο, είναι η τελευταία ειδική. Κλείνει στην ουσία το ράλι του Μοντεκάρλο με αυτή την ειδική. Είναι 3,5 χιλιόμετρα, όλο χειρόφρενα, όλο ξύ. Είναι ελεγχόμενα αυτά. Ήταν πολύ αστεία φέτος από σένα. Ήταν πολύ αστείο, λες ότι παρήγγειλες ένα Le Cabernet Col de Bré. Ναι. Τανίνες έχει πολλές. Έχει. Το καμπερνέ. Σόλο Star Wars Story, μια τρομερή, τρομακτική πρεμιέρα. Το ξέρεις, δεν έχω δει Star Wars ποτέ. Μας δείχνει την ιστορία του Χαν Σόλο, ενός από τους διασημότερους. Το Χαν Σόλο το ξέρω. Ποιος είναι ο Χαν Σόλο, Χαν Σόλο, με το ποιον. Τον άλλο. Ποιο τον άλλο ξέρω. Τον Χαν Άλλο. Το τερατάκι, πώς το λένε. Τσουμπάκα. Όχι, έλα. Τερατάκι. Το πράσινο. Το Γιόντα. Γιόντα. Για τα 5. Είναι spin-off, δείχνει πώς εξελίχθηκε ο χαρακτήρας του Χαν Σόλο. Πού ξεκίνησε και πώς έφτασε να είναι ο πιο διάσημος πειρατής του διαστήματος. Το πριν και το μετά. Το δεν. Το tech challenge δεκαετίας. Teen Star, δεύτερος κύκλος, επεισόδιο 1. Tim Roth, Κριστίνα Χέντριξ. Ναι. Κριστίνα Χέντριξ. Πετρέλαιο. Δεν θα λες Κριστίνα Χέντριξ, απλά θα λες Κριστινάρα Χέντριξ. Διαδραματίζει σε μια μικρή πόλη του Καναδά. Ωραία. Είναι ένας πρόσφυγα detective της Βρετανικής αστυνομίας. Της Βρετανικής, είπε και Μπέκ. Ναι, της Βρετανικής, ο οποίος έχει μετακομίσει με την οικογένειά του σε ένα μικρή hostel. Πόλη. Για να αναλάβει το τοπικό αστυνομικό τμήμα. Τέλος πάντων, εκεί λοιπόν που πάει σε αυτή τη μικρή πόλη, έρχεται ναι. Μια πετρελαϊκή εταιρεία. Και αυτή η κάποτε ήσυχη πόλη τώρα φέρνει. Τι φέρνει. Τα πάνω κάτω έρχονται, τα πάντα. Όπως ναρκωτικά, ποτά, τυχοδιώκτες. Πάλι καλά που δεν έχουμε πετρέλαιο. Το Mary Kills People. Οχ. Η οποία είναι μία γιατρός το πρωί και το βράδυ. Φτιάξε με. Βοηθά τους ανθρώπους που υποφέρουν από ανίατες ασθένειες κλπ. Να βάλουν αξιοπρεπές τέλος στη ζωή τους. Okay. Και με μαύρο χιούμορ κλπ. Είναι, δηλαδή είναι ωραία σειρά να δει. Δεν είναι ωραία, εδώ πεθαίνουν άνθρωποι που. Ξεκινά λοιπόν Κοσμοτέ TV. Αξίζει πραγματικά να το δεις. Μιλάει για θέματα ζωής και θανάτου, αλλά κυριολεκτικά. Ναι. Και σε βάση σε σκέψη μια... όπως και να έχει. Βέβαια, άμα θες να σκεφτείς. Θες να υποβοηθήσουμε αυτή τη μύγα να δώσει τέλος στη ζωή του. Όχι, όχι, δεν σκοτώ. Αυτό ήταν το Couch Potato για τον Gazeta.gr και την Κοσμοτέ TV. Βαγγέλη Γιαννόπουλος, Κατερίνα Καλού, κοντά σας ξανά. Και την επόμενη εβδομάδα. Η μύγα όχι.